yo te voy a estar aquí 7 horas, así que yo me imagino que va a haber cosas. Κυρίες και κύριοι επιβάτες, καλησπέρα σας. Η Hellenic Train και το προσωπικό της σας καλωσορίζει στην αμαξοστοιχεία Intercity 54 με τελικό προορισμό την πόλη της Θεσσαλονίκης και ενδιάμεσες σταθμεύσεις σε Ινόη, Θήβα, Λιβαδιάτη, Θωρέα, Γιαννουκλάδη, Παλαιοφάρσαλο, Λάρισα, Κατερίνη και Πλατή. Παρακαλούνται όλοι οι επιβάτες να παραμείνετε στις θέσεις για τον αρχικό έλεγχο των εισιτηρίων. Δρομολογιακή ώρα άφηξης στον τερματικό σταθμό της Θεσσαλονίκης στις 7:51. Σας ενημερώνουν το κάπνισμα και το άτμισμα απαγορεύονται αυστηρό σε όλους τους χώρους της αμαξοστοιχείας. Για οτιδήποτε χρειαστείτε, το προσωπικό συνοδείας είναι στη διάθεσή σας. Σας ευχόμαστε ένα ευχάριστο ταξίδι. Ladies and gentlemen, welcome aboard the City Train 54 with terminal station Thessaloniki and intermediate stations. The train will make the following stops: Ινόη, Θήβα, Λιβαδιάτη, Θωρέα, Γιαννουκλάδη, Παλαιοφάρσαλος, Λάρισα, Κατερίνη, Πλατή and terminal station Thessaloniki.
βράδυ.